Πάμε βίντεο στα ελληνικά, δεύτερη συνεχόμενη μέρα, δεύτερο βίντεο, σας έχω εκπλήξει, δεν το περιμένατε. Έλαξε, αυτή τη φορά όμως θα είναι όντως πιο μικρό. Λίγο να δούμε τι παίχτηκε τελικά με το hamster. Χθες σας εξήγησα τι είναι τα abilities και πώς δουλεύει και όλα αυτά και λίγο για τα hamsters εκεί γενικά, ωραία. Αλλά έγινε μια τεράστια αλλαγή αυτή τη φορά, για πρώτη φορά με αυτό το hamster που δεν την περιμέναμε, που να τη φανταστούμε. Γιατί, τι εννοώ, αυτό λοιπόν κανονικά το hamster υπολόγιζε και είπα στο προηγούμενο βίντεο ότι εντάξει, πολύ χαλαρά θα μπορούσε να κάνει λιγότερο από 150 κανονικά θα έπρεπε, αλλά θα το κοστολογήσουν από 150 στο 180, 170, κάτι τέτοιο είπα. Πίστευα με βάση όλα τα hamster που μέχρι τώρα είχαμε δει. Άντε είχαν βάλει δύο μόνο hamsters, πάνω από 200 που ήταν αυτά που δίνουν και το remote bonus 600 τόσο της εκατό, συν τα rewards που παίρνεις ας πούμε, εντάξει. Δηλαδή ο Ankla Zoth σου δίνει και κάθε φορά που είναι το ability κάθε δύο φορές ενεργοποιημένο παίρνεις και γύρω στα 20-25 RLT, γιατί μπορείς να αλλάξεις όλα τα rewards να τα κάνεις RLT αντί να παίρνεις άχρηστους miners, μικρούς και τέτοια. Τέλος πάντων, οπότε είχε νόημα. Και τι γινόταν, τόσα hamsters τόσο καιρό μας λέγανε ας πούμε ότι θα κάνει αυτό με το τάδε hamster θα σου δίνει speed up items, το άλλο hamster αυτό που θα σου δίνει θα είναι το ένα part chest και αυτά, και πηγαίνοντας σε αυτά τα hamsters έβλεπες ότι εντάξει, αλλά αυτό το καλό που έδινε το έπαιρνες σπάνια, γιατί είναι ας πούμε το δύσκολο reward. Κάτσε να δούμε, ας πάω σε ένα. Να, για παράδειγμα αυτός ο Τζόγκα Bonito, πώς να λένε, όταν είναι ενεργοποιημένο το Ultimate Ability σου δίνει ένα Speed Up Chest. Αν πας όμως στα Expeditions και πατήσεις, τώρα βέβαια δεν πρέπει να τρέχουν νομίζω, όχι, αν μπεις μέσα πατήσεις τα Possible Rewards βλέπεις, αλλά νομίζω πρέπει να είναι αυτό αυτός που δίνει λοιπόν τα Speed Up Items, να τα 500, 250, 175, 50 και το καθεξής μέχρι ένα. Τις περισσότερες φορές έπαιρνες ένα, 5, 10. Παίρνεις το μικρό reward. Το μικρό γιατί αυτά πάνε με possibilities, με πιθανότητες. Όπως και τα crypto, το άλλο hamster που σου δίνει και καλά ένα crypto chest. Συνήθως όταν το βάζω και είναι ενεργοποιημένο το ability, παίρνω 2, 1, 1,5, 5, 2,5, 1. Και αυτό σπάνια, γιατί ας πούμε τα καλά rewards έχουν ένα της χιλής, ένα στις 10.000, ένα στο εκατομμύριο πιθανότητες. Γι' αυτό βγάζει ένας χρήστης όλο τον χρόνο. Οπότε λοιπόν υπέθεσα και εγώ και άλλοι χρήστες βέβαια που άκουγα online ότι και το καινούριο hamster θα σου δίνει hamster, αλλά δεν θα σου δίνει η hamster ή η magic wool που αργότερα το χρησιμοποιούμε για craft άλλων hamsters, δεν θα δίνει συνέχεια σε κάθε ένα, και σίγουρα θα είναι τα Gen 3, αυτά τα 4 καλά που σου δίνουν και bonus. Θα είναι τα Gen 2 που εντάξει δεν τρέχει και τίποτα με τα Gen 2. Άντε και τα Gen 1, δηλαδή ο Bob, αυτά που είναι χάλια hamsters, τα μικρά ας πούμε, με χάλια στατιστικά. Απλά επειδή ξεκίνησαν να το κάνανε τον προηγούμενο μήνα και θα συνεχίσει μάλλον και στο μέλλον, ότι θα μπορείς να κάνεις craft ένα magic wool καταναλώνοντας ένα από τα μικρά. Και γι' αυτό αν δείτε, και εγώ πια δεν έχω τα μικρούλια, είχα πάρα πολλά hamsters. Και είχα και πολλά από αυτά τα μικρά. Το Bob, το The Hamster, το πώς λεγόταν αυτό που θυμάμαι, το Γκίλε, από αυτά είχα 2-3, ήταν και φτηνά, έπαιρνα 2-3. Δηλαδή έκανα ένα sale, ένα craft και ξέρω εγώ δεν θυμάμαι πώς τα δίνανε συνήθως και έπαιρνα 2-3. Οπότε όλα αυτά τα έκαψα και τα έκανα magic wool στο προηγούμενο craft. Όπου με αυτά τώρα αργότερα θα κάνουμε craft πάλι τα καλά, για να κάνω ένα από αυτά τα καλά hamsters θέλω. Οπότε με δεδομένο λοιπόν ότι θα σου δίνει είτε κάποιο hamster που τα καλά έστω Gen 2, δηλαδή κάμια βαλκυρίτα, κάμια μαμίτα, θα βγαίνουν πιο σπάνια και αυτό θα συνεχίσει να είναι, με βάση αυτό θα πω σε λίγο, πάλι θα συνεχίσει να είναι ακριβό, αλλά πιστεύω ότι και ακόμα και hamster θα βγαίνουν πιο αραιά και κάποια wool θα βγαίνουν πιο αραιά και πιθανόν τις άλλες φορές παίρνεις κάτι απλό, κάνα miner και αυτά. Όπως φάνηκε από λίγα screenshots που είδα σήμερα. Γιατί όμως? Γιατί το κοστολόγησαν πανάκριβα. Θα παίρνεις σχεδόν κάθε φορά είτε wool είτε hamster. Θα παίρνεις όμως τα μικρούλια. Τα χαμστεράκια τα μικρά πιο συχνά. Εντάξει, θα τα κάψεις αργότερα, πάρεις από ένα-δυο wool από το καθένα και αυτό καλό είναι. Εντάξει. Όμως, θυμηθείτε, είπαμε στο προηγούμενο βίντεο ότι κάθε
100 ώρες φορτίζει το Ultimate Ability, που σημαίνει αν δεν έχεις κι άλλα για να στέλνεις, γιατί εγώ τώρα θα στέλνω και αυτά που μου δίνουν 600% bonus, 3 μαζί. Αλλά τέλος πάντων, εγώ σου λέω ότι δεν έχεις τέτοια και μέχρι να ξαναφορτίσεις το Ultimate Ability και μία φορά στις 4 θα πεθάνει. Εγώ σου λέω μία φορά στις 4, έτσι, που θα πεθάνει πιο συχνά, αλλά λέμε τώρα. Θα πεθάνει, δηλαδή λέμε θα κάνει fail το expedition, θα μπορεί να το ξαναστείλεις μετά. Γιατί λέμε θα ψοφήσει, θα πεθάνει, το λέμε για πλάκα και πολλοί νομίζουν ότι πάει, το χάσε το hamster μετά. Τσάμπα, χάνω τα λεφτά μου τώρα και το αγοράζω. Οπότε ναι, τέλος πάντων, μετά από μια μικρή παύση επανέρχομαι. Ξαφνικά το έβαλαν να κοστίζει 500 τόσα δολάρια και τελικά το πούλησαν, και αυτοί δεν συνοούνται, το πούλησαν στο sale με 50% έκπτωση, ενώ ήταν γραμμένο στο blog 50% και είχαν πει προφορικά που τους ρωτούσαμε όχι, λάθος είναι αυτό στο blog, δεν είναι 50%, ξεχάστε το, απλά είναι τυπογραφικό λάθος. Θα πω μετά για τα chest αυτά τι παίζεται. Πάμε κατευθείαν στο sale λοιπόν, όπου βλέπεις αυτή την τιμή που αν το υπολογίσεις βγαίνει 200 τόσα. Κάτσε το κάνω τώρα. Ωραία, άρα σε Dodge 2.792 είναι 235 δολάρια, είναι το 50% που λένε με την έκπτωση 50% και 50%. Τέλος πάντων, και πού είναι τελικά το 100%. Άρα δεν το πουλήσουν, απλά το ονόμασαν 50%, αλλά αυτή θα είναι κανονική τιμή, γι' αυτό και αυτοί μπερδεύτηκαν και μας το είπαν έτσι, το ήταν και δεν ήτανε. Δεν μας νοιάζει, αφού δεν υπάρχει τελικά και sale με 100% κάπου, ήδη θα τελειώσει αυτό, δεν είναι περιορισμένοι το 50%. Που παλιά πουλούσαν τα hamsters και λέγανε 50% έκπτωση για τους πρώτους 200 που θα προλάβουν την πρώτη ώρα. Αυτό συνεχίζει συνέχεια, άρα είναι σαν στην ουσία 100% 235, δηλαδή έχει την ίδια τιμή με τον Άκλα Ζώθ και τον άλλον, τον Captain Jackpot, δηλαδή τα ακριβά, τα καλά hamster. Άρα λες, για να το κοστολογούν τόσο πολύ, κάτι παραπάνω θα δίνει. Άρα θα δίνει και ήδη από τα 3-4 expedition που είδα που έκανε στο γρήγορο, τα έβαλε και με τα speed up items, αυτός ο BB, ο Team Community Manager, έβγαζε κάθε συνέχεια hamster και είπαν ότι μάλλον υπήρχε και ένα μικρό bug, θα έβγαζε κανονικά και γούλ, αλλά θα έβγαζε γούλι hamster και αυτά, τα χαμστεράκια που έβγαλε ήταν τα μικρούλια βέβαια, το Bob, το The Hamster και αυτά που εμένα ας πούμε ήμουν άχρηστα. Οπότε ξανά άρχισα να σκέφτομαι, μήπως να το πάρω, να παίρνω αυτά τα άχρηστα τέτοια, θα έχει τα χαμστεράκια τα μικρά, που ούτε να τα βάλεις στο 3ωρο δεν αξίζει να τρέξουν. Τι να τα κάνω όμως, και άμα τελικά δεν ξανακάνουν αυτό που κάνουν τον προηγούμενο μήνα, που γι' αυτό το κάνανε, για να γλυκαθείς και να πάρεις αυτό το hamster και να βάλεις τα ωραία σου κρύπτο, τα 235 δολάρια, που είναι το 1/4 του βασικού μισθού στην Ελλάδα. Γι' αυτό το σκεφτόμαστε. Εντάξει, πιστεύω ότι δεν θα το πάρω τελικά, αλλά με έβαλε σε σκέψεις. Τι να κάνω. Αν ξαναβγάλουν το ίδιο craft που βγάλανε και τώρα, πριν ένα μήνα, πότε το βγάλουν, πριν 2 εβδομάδες, 3, με κάθε μικρό χαμστεράκι από αυτά έπαιρνες ένα Magic Ghoul, όπου μετά με 13, 15, 20 Magic Ghoul, που θα πάρεις και από αυτό το χαμστεράκι μερικά Magic Ghoul εντωμεταξύ, θα μπορείς να κάνεις craft έναν από τους καλούς miner, τους Gen 3 ή τους Gen 2. Οπότε ναι, αξίζει. Δηλαδή θα τον αγόραζα, θα τα έδινα αυτά τα 235 δολάρια. Απλά τι με φοβίζει, ότι δεν ξέρεις αν θα ξαναβγάλουν αυτά τα crafts πάλι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο ή θα τα ακριβίνουν πολύ. Θα λένε δώσε 5 birthday bobs, ξέρω εγώ, 3 γκίλ αυτούς τους hamster για να πάρεις ένα. Και ξέρω ένα magic ghoul και μετά θέλουμε 80 magic ghoul για να πάρεις ένα καλό hamster και όχι 30, 20, 15 που ήταν την προηγούμενη φορά τώρα πριν 2 εβδομάδες. Οπότε το σκέφτομαι. Τέλος πάντων, πάω να σας εξηγήσω λίγο και με τα boxes τι παίζεται. Πάμε εδώ στα box. Λοιπόν, είπαμε και εχθές στο πρώτο βίντεο ότι αυτή η λογική που την έχω καταρχάς μπορείς να αγοράσεις εδώ με τα κρύπτο σου, να αγοράσεις, και το έκανα, αγόρασα ένα με algo που είχα. Μπορείς να αγοράσεις
τι λέει εδώ πέρα και τι σημαίνουν όλα αυτά και τι λέει? Ότι αυτά τα box έχουν ένα guarantee σύστημα των drops, δηλαδή κάθε 40 είναι σίγουρο ότι θα βγάλεις ένα από αυτά τα τρία που είναι εδώ με αυτά τα σύμβολα με το χ, δηλαδή το hamster, το Gordon Ramsay ή αυτόν το miner ή αυτόν το miner που είναι δύο καλοί miners, εντάξει, ένα ή έτσι, αλλά δεν θα ξόδευα 40 επί τόσο. Πόσο είναι αυτό? 50 Dodge. Τα 50 Dodge κάνουν 4,22 δολάρια. Εντάξει, δεν τα ξόδευα 40 επί 4, 4,16 και τα ψηλά 170-180. Μπορεί βέβαια όμως να είσαι τυχερός, να το ανοίξεις και να βρεις αυτό το reward πριν τα 40. Απλά αν δεν το έχεις βρει στο 400 θα στο δώσει σίγουρα. Αλλά ποιο? Ένα από τα τρία. Άρα μπορεί να είσαι τυχερός την πρώτη φορά, ακόμα και στο 400, να βγάλεις το hamster. Αυτό σημαίνει ότι ξόδεψες 40 επί 4,22. Εντάξει, είναι λίγο πιο φτηνά από το να το πλήρωνες κανονικά, δηλαδή στα 235 δολάρια. Εντάξει, γιατί όχι. Αλλά αν δεν είσαι τυχερός και δεν το βρεις στην πρώτη γύρα, στην πρώτη σαραντάδα, θα πας για τη δεύτερη σαραντάδα. Και άμα ούτε στη δεύτερη το βρεις, κάποιοι θα το βρούνε. Εντάξει, θα είσαι εσύ αυτός. Αν δεν είσαι και πας για την τρίτη, έχεις ξοδέψει πολύ πιο πολλά από ότι να το πήγαινες να το αγόριζες κατευθείαν. Οπότε γι' αυτό λέγαμε ότι σου δίνει όμως και τρία τέτοια. Σου έδινε 3 miners στο προηγούμενο event και σε αυτά τα δύο που έχουμε τώρα, το puzzle και το progression event. Παίρνεις αυτό το minerάκι και μετά πας στο craft, και το έκανα με το minerάκι αυτό miner που είχα πάρει από το προηγούμενο puzzle, να το, και κάνεις craft. Να το, εδώ βλέπετε, αν έχεις αυτό το miner τον έναν, μπορείς να κάνεις ένα box. Οπότε θα πάρω αυτό το case, το Gordon Ramsay box δωρεάν. Και έχω και δεύτερο τέτοιο. Πού το βρήκα? Το πήρα ήδη από το σημερινό, από το progression μάλλον, για το puzzle, γιατί έχω προχωρήσει λίγο, ναι. Το ξαναβάζω να γίνει αυτό, εντάξει. Ωραία, το έχω πάρει μία φορά και έχω βάλει ένα δεύτερο craft. Πάμε να το ανοίξουμε να δούμε τι σημαίνει. Και επειδή έχω ανοίξει ήδη 2, είδατε το νούμερο εκεί πέρα στο μετρητή, έλεγε 2 από 40. Θα ανοίξω ένα τώρα, θα γίνει 3 από 40. Μπορεί να είμαι τυχερός και να βρω και το hamster και να τελειώσω. Δεν χρειάζεται να πληρώσω τίποτα. Πολύ τυχερός. Μια μικρή επενδυσούλα στο προηγούμενο event. Όχι, δεν πάω από εδώ. Εδώ το αγοράζεις. Πρέπει να πάω στο storage. Αυτό τώρα το έκανα craft. Οπότε πρέπει να πάω στο storage. Loot boxes. Να το, εδώ. Και εδώ πάλι τα ίδια. 2 από τα 40. Αυτά. Βέβαια έχει και άλλα καλά rewards. 100 USDT, 50 USDT, 10 USDT. Εντάξει, δηλαδή μπορεί να μην βγάλεις το hamster, να βγάλεις 100 USDT. Που και αυτά όμως είναι δύσκολα να βγούνε. Απλά σίγουρα ο hamster θα έχει ακόμα πιο λίγες πιθανότητες από τα 100 USDT, που και αυτά θα έχουν λίγες πιθανότητες. Αλλά θα έχουν λίγο καλύτερες πιθανότητες, οπότε μπορεί να βγάλεις και κανένα καλό reward. Λοιπόν, για να το ανοίξουμε να δούμε τι έκανα. Γκρι τα βλέπω τα πράγματα. Τίποτα. 250 common fun. Τίποτα. Φαντάζομαι να ανοίξει 40 τέτοια και να παίρνει μπουρδες. Εντάξει, τα 40 θα πάρεις και έκανα λίγο πιο μέτριο reward και λίγο, αλλά δεν ταξίζει 40 επί 4,22 δολάρια τα άλλα rewards. Ακόμα και το 100 USDT να βγάλεις, έχεις ξοδέψει 40 επί 4,22. Ωραία, άρα στο progression event και στο puzzle είπαμε έχει άλλα δύο τέτοια μανεράκια για να κάνεις το craft. Λοιπόν, αυτά για τώρα. Γράψτε καταρχάς αν εσείς σκοπεύετε να το πάρετε ή τι θα κάνετε σχετικά με αυτό το hamster κάτω στα σχόλια. Επίσης, πραγματικά και εγώ έχω μπερδευτεί, ας πούμε, τι θα κάνετε στη θέση μου τώρα, έτσι όπως είδαμε με αυτή την αλλαγή, την έκπληξη που μας κάνανε. Να το πάρω, να μην το πάρω, τι να κάνω? Πρώτον. Και δεύτερον, έβγαλα, είπαμε Παρασκευή σήμερα, giveaway, θα το κοινοποιήσω από εδώ και από εκεί, θα είναι κάτω σε pinned comment και στο description, αυτό η φόρμα όπως της προηγούμενης εβδομάδας που τελειώνει την Κυριακή. Έτσι είπαμε, θα κάνουμε giveaways που θα πρέπει να γράψετε κάποιο σχόλιο και τέτοια και τελειώνουν την Κυριακή. Οπότε μπείτε τώρα, δείτε τι θέλει το Google Form αυτό να συμπληρώσετε, να κάνετε, ώστε να πάρετε μέρος στο giveaway. Αυτή τη φορά θα δίνω σε έναν νικητή 10 RLT και σε έναν άλλον 10 δολάρια σε crypto, USDT, USDC, Doge, ό,τι θέλει. Εντάξει, κάποιο με
χαμηλά fees. Με το πάμε BTC θα μας τα φάει τα μισά το transaction fees. Λοιπόν, αυτά για τώρα. Καλή συνέχεια.